1984. Τα νέα όταν συμβαίνουν. Είναι Δευτέρα, 25 έχει ο Οκτώβρης. Κυρίες και κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Ξεκινάει η ενημέρωσή σας από τον 1984. Έφυγε σήμερα το μεσημέρι η Φόφη Γεννηματά σε ηλικία 56 ετών, ύστερα από 2 εβδομάδες νοσηλεία στον Ευαγγελισμό, καθώς υπέστη υπατικό σοκ. Έδωσε με γενναιότητα για δεύτερη φορά τη μάχη με τον καρκίνο. Η υγεία της όμως επιδεινώθηκε ραγδαία τις τελευταίες ώρες. Εισήχθη στον Ευαγγελισμό στις 12 Οκτωβρίου με υποτροπή της βασικής νόσου. Η Βουλή διακόπτει τις εργασίες για το υπόλοιπο της εβδομάδας, ένδειξη πένθους. Οι βουλευτές άφησαν κόκκινα και λευκά τριαντάφυλλα στο έδρανο και τήρησαν ενός λεπτού σιγή. Άθλιο προς το παρόν τι θα γίνει με τις εσωκομματικές εκλογές στο κίνημα αλλαγής. Επιστρέφει στην Αθήνα από τη Σαουδική Αραβία και ακυρώνει την περιοδία του στα Δωδεκάνησα ο Πρωθυπουργός. Ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης εξέφρασε τα συλληπιτήριά του στην οικογένειά της. Αποχαιρετάμε τη Φόφη Γεννηματά με βαθιά αισθήματα συγκίνησης, μια γενναία γυναίκα που έδωσε με αξιοπρέπεια όλες τις μάχες της ζωής της, τις πιο μικρές και τις πιο μεγάλες, χωρίς να χάσει ποτέ το φωτεινό της χαμόγελο, αναφέρει στο μήνυμά της, στο συλληπιτήριο μήνυμά της, η πρόεδρος της Δημοκρατίας. Με βαθιά θλίψη πληροφορήθηκα το θάνατο της Φόφη Γεννηματά, έδωσε με πείσμα και αξιοπρέπεια τη μάχη για τη ζωή μέχρι τέλος. Τα ειλικρινά μου συλληπιτήρια στην οικογένεια και τους συντρόφους της, γράφει ο Αλέξης Τσίπρας. Εκφράζω τη βαθιά μου θλίψη για την πρόωρη απώλεια της Φόφης Γεννηματά, πρόεδρο του Κινήματος Αλλαγής, την οποία αποχαιρετώ με μεγάλο σεβασμό για την εντιμότητά της αλλά και τη γενναιότητα με την οποία έδωσε τη μάχη για τη ζωή, αναφέρει στο μήνυμά του ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Δημήτρης Κουτσούμπας. Συγκλονισμένη από την είδηση του θανάτου της Φόφη Γεννηματά, δήλωσε μέσω ανάρτησή της στο Twitter η Ντόρα Μπακογιάννη, εκφράζοντας τα θερμά συλληπιτήριά της στην οικογένεια και τους φίλους της. Είμαι συγκλονισμένος από την απώλεια της φίλης και συντρόφισσας Φόφης Γεννηματά. Η σκέψη μου, η σκέψη όλων μας είναι με την οικογένειά της, γράφει στον προσωπικό του λογαριασμό ο Παύλος Γερουλάνος. Εκφράζω τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια στην οικογένεια και στους οικείους της. Έδωσε τη μεγάλη μάχη με θάρρος και αξιοπρέπεια μέχρι την ίστατη στιγμή, γράφει ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης, ο κύριος Βελόπουλος. Η Φόφη Γεννηματά έχασε τη μεγάλη μάχη, μια μάχη που την έδωσε γενναία. Το Μέρα 25 την αποχαιρετά με σεβασμό, αναφέρεται σε ανακοίνωση του κόμματος. Συλληπιτήρια για το θάνατο της Φόφης Γεννηματά από τον Περιφερειάρχη Κρήτης, όπως επίσης και δημάρχους. Αγώνας δρόμου της κυβέρνησης υπέρ των εμβολιασμών. Ζωτική σημασία για την πολιτεία η αύξηση του ποσοστού εμβολιασμένων της χώρας. Δίνουμε περισσότερα κίνητρα οικονομικά και πραγματικά. Ελπίζω ότι οι συναδελφοί μου θα εμβολιαστούν για να είναι ασφαλείς οι ίδιοι, οι δικοί τους και όλοι στην κοινωνία, δήλωσε από τα Χανιά η αναπληρώτρια υπουργός Μιναγκάγκα. Ο καθηγητής αιματολογίας στο Παρίσι, Γρηγόρης Γεροτζιάφας, μιλώντας σήμερα στον 1984, υποστήριξε μεταξύ άλλων ότι πλέον οι μελέτες και οι παρατηρήσεις δείχνουν ένα σοβαρό ποσοστό νοσούντων από COVID να εμφανίζουν και εγκεφαλικά προβλήματα και όχι μόνο αιματολογικής υφής στα αγγεία. Όπως είπε, στη Γαλλία έχει εμπεδωθεί πλέον η αντίληψη ότι με την νόσο αλλά και την πανδημία δεν θα ξεμπερδέψουμε εύκολα τα επόμενα 2 χρόνια. Αλλά σε αντίθεση με την Ελλάδα, που είναι αντιπαράδειγμα, ακολουθείται μια συνολική πολιτική υγείας από την πρωτοβάθμια έως τις πανεπιστημιακές κλινικές, όπου όλα τα όπλα δημόσιας υγείας και όχι μόνο τα εμβόλια χρησιμοποιούνται για όλους τους πολίτες χωρίς αδιέξοδους αποκλεισμούς, με κυρίαρχη τάση την αντιμετώπιση ιού και νόσου στα πρώτα στάδια εκδήλωσης. 61 τα κρούσματα χθες στην Κρήτη, 42 στο Ηράκλειο, 11 στα Χανιά και από 4 σε Ρέθυμνο και Λασίθι. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας θα διαζώσεις μαθήματα στα σχολεία του Δήμου Μηνώα Παιδιάδος. Εκτός των σχολικών αιθουσών, μόνο οι μαθητές του ΕΠΑΛ Αρκαλοχωρίου. Τη διαβεβαίωση αυτή δίνει προς μαθητές και γονείς σε Αρκαλοχώρη Θραψανό Καστέλη ο Δήμαρχος μέσω του 1984, ενώ για τους 34 οικίσκους στέγασης των πρώτων οικογενειών ευελπιστεί στον ίδιο χρόνο να έχει ολοκληρωθεί η εξέταση των 276 αιτήσεων που έχουν κατατεθεί από την πενταμελή επιτροπή που έχει συσταθεί.
Για τη στέγαση του συνόλου των πληγέντων εξήγησε ότι αυτή την ώρα επιχειρείται η προμήθεια 60 οικίσκων μέσω δωρεών, ενώ τρέχει διαδικασία για τους λοιπούς 90 που έχει δεσμευτεί πολιτεία. Καθώς ανάγκες υπάρχουν επίσης σε Σαμπά, Χουμέρι, Ερχοντικό Ίνι και μάλιστα πολύ μεγάλες. Επισημαίνει προς την πολιτεία ότι πρέπει πολύ γρήγορα να προχωρήσουν οι διαδικασίες με το γκρέμισμα των επικίνδυνων κτηρίων, ώστε η περιοχή να πάρει οικονομική ανάσα, να ξεπεραστούν με κάθε τρόπο γραφειοκρατία και πολυνομία, ενώ προτείνει να δοθούν τα χρήματα που απαιτούνται στο Δήμο, περίπου 17,5 εκατομμύρια ευρώ, ώστε να τρέξει τον καθαρισμό της ευρύτερης περιοχής από τα γκρεμισμένα. Άμεσες λύσεις κατεπήγοντος χαρακτήρα για τη συνέχιση της εκπαίδευσης των παιδιών τους ζητούσαν οι σύλλογοι γονέων όλων των σχολείων του Αρκαλοχωρίου μαζί με την Ομοσπονδία Γονέων Κρήτης. Συμβολική κατάληψη πραγματοποίησαν οι γονείς του Δημοτικού Σχολείου Σκαλανίου, οι οποίοι ανησυχούν για την ασφάλεια των παιδιών που φοιτούν στη σχολική μονάδα. Λύση για τα ένσημα χιλιάδων εργαζομένων που εντάχθηκαν μονομερώς σε καθεστώς αναστολής ζητούν κριτικοί βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Στο κέντρο της Αθήνας συγκεντρώθηκαν σήμερα οι εκπρόσωποι παραγωγών και εμπόρων από όλη την Ελλάδα. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Παραγωγών και Γενικός Γραμματέας της Συνομοσπονδίας Λαϊκών, Παντελής Μόσχος, μιλώντας τον 984, επανέλαβε την αντίθεση, σε αντίθεση μάλλον, με τον υπουργό Άδωνη Γεωργιάδη, ότι οι αλλαγές που περιλαμβάνονται στο σχέδιο πλήττουν τον πυρήνα των λαϊκών και τους παραγωγούς, οι οποίοι δεν θα μπορούν να διαθέσουν τα προϊόντα που παράγουν. Παράλληλα, κατήγγειλε πρακτικές για την απομάκρυνση των εποχικών παραγωγών από τις λαϊκές της Αθήνας, που είναι αδιευκρίνιστο αν είναι γνωστές στο Υπουργείο. Για το θέμα, σύμφωνα με τον ίδιο, ενημερώθηκε ο εισαγγελέας. Εντοπίστηκε το πρωί ο Γερμανός τουρίστας που είχε χαθεί από το πρωί της Κυριακής στον Ψιλωρίτη και για τον οποίο βρισκόταν σε εξέλιξη μεγάλη επιχείρηση της πυροσβεστικής. Υπέκυψε στα τραύματά του ο 33χρονος κρατούμενος, ο οποίος νοσηλευόταν στο νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματά στην Αθήνα, μετά από φωτιά που ξέσπασε σε κελί των φυλακών Αλικαρνασσού στις 12 του Οκτώβρη. Στις μονάδες εντατικής θεραπείας Πανεπιστημιακού και Βενιζελίου συνεχίζουν να νοσηλεύονται δύο ακόμα κρατούμενοι που είχαν τραυματιστεί σοβαρά. Συνελήφθησαν 10 αλλοδαποί για πλαστογραφία πιστοποιητικών στο αεροδρόμιο Ηρακλείου. Συνελήφθη στο Ηράκλειο αλλοδαπός κατηγορούμενος για παραβάσεις στις νομοθεσίες περί τελωνιακού κώδικα. Φέρεται να διέθετε 13 συσκευασίες καπνού με 650 γραμμάρια και 80 πακέτα τσιγάρων, τα οποία δεν έφεραν την απαιτούμενη ειδική ταινία φόρου κατανάλωσης. Διάρρηξη πραγματοποιήθηκε στο τμήμα πρωτοκόλλου του Δήμου Ηρακλείου. Ο υπάλληλος καθαριότητας, μπαίνοντας το πρωί στο χώρο, αντίκρισε την πόρτα του γραφείου σπασμένη, ειδοποίησε τους αρμόδιους και κλήθηκε η αστυνομία. Όπως διαπιστώθηκε ωστόσο, δεν έλειπε κάτι από το γραφείο. Σε μεσογειακό κυκλώνα τίνει το βαρομετρικό που έρχεται από την Ιταλία. Δείχνει να επηρεάζει περισσότερο Ιωνία νησιά, Δυτική Ελλάδα και ίσως Κρήτη εντός της εβδομάδας. Κύρια χαρακτηριστικά του καιρού αρχής γενομένης από σήμερα, η αστάθεια, οι βροχές, η πτώση της θερμοκρασίας και η δυνατή άνεμη. Όπως ο μετεωρολόγος Κλέαρχος Μαρουσάκης λέει στον 984, η ένταση των φαινομένων στις παραπάνω περιοχές αναμένεται από την Τετάρτη. Φαίνεται αυτό το βαρομετρικό να στροβιλίζεται γύρω από το ίδιο και τίνει να μετατραπεί σε μεσογειακό κυκλώνα, γι' αυτό και απαιτείται προσοχή, αναφέρει η ενδεικτικά. Επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Νίκου Ιγουμενίδη για το Βενιζέλιο νοσοκομείο στη Βουλή με θέμα «Υποβαθμίζονται νευραλγικές λειτουργίες σε ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία της χώρας, το Βενιζέλιο». Όχι 5 δημοτικών παρατάξεων στην Διαπαραταξιακή Επιτροπή. Στο κείμενο τους εξηγούν ότι δεν μπορούν να συμμετάσχουν στην Επιτροπή, καθώς οι συζητήσεις όλων των θεμάτων θα πρέπει να διεξάγονται θεσμικά στο Δημοτικό Συμβούλιο. Την παράταση της προθεσμίας για την υποβολή ενστάσεων για την πρώτη ανάρτηση της πράξης εφαρμογής της Πολεοδομικής Ενότητας Γαζίου έως τις 8 Νοεμβρίου αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο Μελεβιζίου. Ο Βαγγέλης Καρκανάκης, νικητής των εσωκομματικών εκλογών στην Όδε Ηρακλείου με 2.731 ψήφους έναντι 1.991 του αντιπάλου του Στράτου Μαγκουσάκη. Συγχαρητήρια στον νικητή από τον κύριο Μαγκουσάκη και ευχαριστώ για όλους όσους τον τίμησαν με την επιλογή τους. Μέχρι και αύριο οι εκλογές στο Εργατικό Κέντρο Ηρακλείου. Επιστολή Αναστασιάδη σε Γκουτιέρες για τις έκνομες ενέργειες της Τουρκίας στην ΑΟΣ. Ο Κύπριος Πρόεδρος ζήτησε από το Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ την ενεργότερη εμπλοκή του με τον άμεσο διορισμό ειδικού απεσταλμένου. Ζεύγος τουρκικών μαχητικών αεροσκαφών F-16 πραγματοποίησε σήμερα υπερπτήσεις πάνω από τους ανθρωποφάγους και το μακρονήσι στα 20 και τα 11.000 πόδια. Τα τουρκικά αεροσκάφη αναγνωρίστηκαν
αναφέρθηκαν και αναχαιτίστηκαν από αντίστοιχα ελληνικά. 25 με 29 Οκτωβρίου γίνονται οι πληρωμές ΕΦΚΑ, ΟΑΕΔ και ΟΠΕΚΑ σε πάνω από 4,8 εκατομμύρια δικαιούχους. Την εκτίμηση πως εάν παίρνει η μεταρρύθμιση στο ασφαλιστικό το 2001 η χώρα δεν θα περνούσε μετά από μία δεκαετία σε μνημόνιο, εξέφρασε ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών και πρώην υπουργός Τάσος Γιαννίτσης, ο οποίος μίλησε στο πρώτο πρόγραμμα εξηγώντας ότι τα ελλείμματα του ασφαλιστικού από το 2000-2001 μέχρι το 2010 που περάσαμε σε μνημόνιο αντιπροσώπευαν το 80% της αύξησης του δημόσιου χρέους της Ελλάδας. Νέα μέτρα για την ελαχιστοποίηση των εκπομπών του μεθανίου που προέρχεται από τα μερικαστικά ζώα, εν προκειμένου τα εγωπρόβατα και τις αγελάδες, σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, ζητά από τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Ευρωκοινοβουλίο. Ξεκίνησαν 22 Οκτωβρίου οι εγγραφές για το διδακτικό έτος 21-22 στα δημόσια Ινστιτούτα Επαγγελματικής Εκπαίδευσης του Έλγο Δήμητρα και θα διαρκέσουν έως και την 1η Νοεμβρίου 2021. Χάος εν μέσω αναφορών για πραξικόπημα στο Σουδάν. Ο στρατός συνέλαβε τους πολιτικούς ηγέτες της χώρας, ανάμεσά τους και τον πρωθυπουργό. Εκατομμύρια Αφγανοί, μεταξύ των οποίων παιδιά, μπορεί να πεθάνουν από την πείνα αν δεν αναλυφθεί άμεσα δράση για να βοηθηθεί το Αφγανιστάν, το οποίο βρίσκεται στα πρόθυρα της κατάρρευσης, προειδοποίησε σήμερα υψηλόβαθμος αξιωματούχος του ΟΗΕ. Ζήτησε μάλιστα την αποδέσμευση κεφαλαίων που έχουν παγώσει και να δοθούν στις ανθρωπιστικές προσπάθειες. Οι αρχές του Ισραήλ ανακοίνωσαν τη σχεδιαζόμενη ανέγερση 1.355 νέων κατοικιών σε εβραϊκούς οικισμούς της κατεχόμενης δυτικής όχθης. 9.84 Νέα και Sports στην ώρα τους. Το ντέρμπι του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ 2-1 επισκίασε την 7η αγωνιστική της Super League και συνολικά η εικόνα είναι η εξής. Ατρόμητος Ιωνικός 0-2, Απόλλωνος Σμύρνης Σπας Γιάννενα 1-0, Αστέρας Τρίπολης Παναθηναϊκός 2-1, Άρης Πανετολικός 5-1, Βόλος ΑΕΚ 1-3, Όφη Λαμία 0-0 και Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 2-1. Στο σημαντικότερο παιχνίδι της πρεμιέρας του 7ου ομίλου της ΓΑΜΑ Εθνικής, ο Πανιώνιος ήταν ο μεγάλος νικητής, επικρατώντας με ένα 4 του Γιούχτα στις Αργάνες, στο Ατσαλένιο, που αδυσκολεύθηκε πολύ απέναντι στην Αναγέννηση, την οποία νίκησε με 2-0. 9.84. Ο καιρός. Νεφελώδης καιρός, ανέμοι από βόρειες διευθύνσεις στα 4 με 6 μποφόρ, θερμοκρασία έως τους 24 βαθμούς Κελσίου για σήμερα. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από τον 984 στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη, Κατερίνα Δασκαλάκη. Καλό μεσημέρι.